επώνυμη. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η σημερινή συγκέντρωση, να γίνει μια ενημέρωση από τους καλεσμένους μας. Ξέρω ότι ο χρόνος ίσως να μην είναι 11 η ώρα ο χρόνος, αρκετοί εργάζονται, όμως ξέρω ότι και οι απογευματινές συγκεντρώσεις, επειδή πολλοί εργαζόμενοι, αναφέρομαι στο δικό μου χώρο των εκπαιδευτικών, φεύγουν, είναι σε άλλες περιοχές, είναι και αυτές δύσκολες. Έτσι λοιπόν, καλώς ή κακώς, επιλέξαμε αυτόν τον χρόνο που να εξυπηρετεί και τους καλεσμένους μας, τους προσκεκλημένους μας. Εν πάση περιπτώσει, εάν υπάρχουν θέματα, το γραφείο εδώ του κυρίου Μητρόπουλου με τον κύριο Τεπονέρα και τους συνεργάτες του μπορούν να σας εξυπηρετήσουν και σε όσους φίλους θέλουν να υποβάλουν ερωτήματα και ώρες άσχετες, οι άνθρωποι αυτοί δουλεύουν και ενημερώνουν συνεχώς. Το θέμα μας σήμερα έχει διπλό χαρακτήρα. Θα ξεκινήσουμε με το εργασιακό καθεστώς που όπως όλοι βιώνουμε εδώ και 5 χρόνια αποδομείται οποιαδήποτε κοινωνική κατάκτηση συμβαίνει με επιλογή βεβαίως, κεντρική επιλογή από την Ευρώπη. Διαλύουν όλες τις εργασιακές σχέσεις, όλα τα εργασιακά δικαιώματα. Θα το αναπτύξει ένας ειδικός, ο Αλέξος Μητρόπουλος, εργασιακά, ασφαλιστικά, συνταξιοδοτικά. Και θα ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας με ένα θέμα το οποίο μας είχε απασχολήσει και στις δημοτικές εκλογές. Αρκετές δημοτικές παρατάξεις είχαμε τοποθετηθεί. Είναι το καθεστώς, ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι εργαζόμενοι του ξένου. Η δική μας θέση της δημοτικής παράταξης ήταν ότι θα πρέπει να περάσουμε σε ένα άλλο καθεστώς αυτοδιαχείρισης, όπου και με τη βοήθεια βεβαίως του Δήμου, αλλά εγώ θα πρότεινα σήμερα, θα μπορούσε να είναι και η περιφέρεια. Ζήτησα την άδεια από τον Αντιπεριφερειάρχη για να κάνω και αυτή την πρόταση. Συμφώνησε μαζί μου. Επομένως, η πρότασή μας εξακολουθεί να είναι επίκαιρη γι' αυτό, αλλά θα ακολουθήσει συζήτηση στο τέλος. Το λόγο τον δίνω στον Αλέξη τον Μητρόπουλο και θα ακολουθήσει ο Διονύσιος Τεπονέρας. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, με χαρά δέχτηκα την πρόσκληση του Κώστα του Κομιώτη και των άλλων φίλων εδώ της τοπικής μας οργάνωσης, αλλά και των εργαζομένων για να συζητήσουμε ζητήματα δικής σας επικαιρότητας, τα οποία σας απασχολούν κυρίως εργασιακής, συνταξιοδοτικής και άλλης φύσης και υπηρεσιακής. Το πλαίσιο στο οποίο καλούμεθα να συζητήσουμε το περιέγραψε εν ολίγης ο φίλος ο Κώστας Ολουμιώτης. Είναι περιβάλλον οικονομικής ασφυξίας της τοπικής αυτοδιοίκησης, οικονομικής ασφυξίας της τοπικής αυτοδιοίκησης στα πλαίσια του μνημονίου που μας έχει επιβληθεί και βεβαίως καλείται το κράτος, καλείται η υγεία, η παιδεία, η τοπική αυτοδιοίκηση να λειτουργήσουν με πολύ λιγότερα χρήματα από ό,τι πριν ενταχθεί η πατρίδα στο μνημόνιο. Τα ζείτε καθημερινά. Μας έρχονται εργαζόμενοι από τους Δήμους που απολύονται. Προηγουμένως με τον Διονύση τον Τεπονέρα είχαμε τους απολυμένους του Δήμου Τραπετσόνας. Η κυβέρνηση αποφάσισε να κάνει αναδρομικό έλεγχο 20 ετίας στη μετατροπή των συμβάσεων και όποιος δεν είχε ένα μικρό διάστημα στην αλληλουχία των συμβάσεων απολύεται λόγω μιας δρακόντιας ρύθμισης
που ψήφισε προχτές η κυβέρνηση και κάνει τον αναδρομικό έλεγχο και ανακαλεί αναδρομικά όλες τις συμβάσεις σε βάθος 20 ετίας, επαναλαμβάνω όχι για τα πλαστά πιστοποιητικά που ακούτε και παραπληροφορείται η κοινή γνώμη, αλλά μου ήρθαν 10 εργαζόμενοι από το Δήμο Αστροπύργου προχτές που τους έλειπαν 7 μέρες. Στα 6 χρόνια, είχαν 6 χρόνια αντί για 2 χρόνια που απαιτούσε το κρατικό Παυλόπουλο και τους απολύει. Τους λείπανε στον έναν 6 μέρες, στον άλλο 7 μέρες, ανάμεσα σε 2 συμβάσεις. Συνεπώς η κυβέρνηση και η Τρόικα έχει βρει ως εύκολη λία τους εργαζόμενους στον ΟΤΑ, τους ΟΤΑ γενικώς, τους οποίους έχει βάλει στο πυροβολείο και αναζητά θύματα δεξαμενή προς απόλυση σε βάθος 20 ετίας σε μια σκληρή ρύθμιση που δεν έχει προηγούμενο ο αναδρομικός έλεγχος όλων των μετατροπών των συμβάσεων από ορισμένου σε αορίστο χρόνο, από ορισμένο χρόνο σε αορίστο χρόνο και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν έχουμε συνεχή παράπονα κόσμου που όχι μόνο γίνεται αναδρομικός έλεγχος και απολύονται, αλλά τους καλούν δυστυχώς η Τρόικα και πίσω και όλα τα χρήματα, αφού είναι δεδουλευμένα, είναι παράνομο να τα ζητούν πίσω, αλλά καταλαβαίνετε ζούμε σε μια σκληρή μεσαιωνική περίοδο αναφορικά με τις εργασιακές και τις ιδιαίτερες του ΣΟΤΑ. Σε αυτό οφείλει η κοινή γνώμη να ενημερώνεται και οι εργαζόμενοι σε τι πλαίσιο, όπως είπε και ο Κωνσταντινίδης, θα συζητήσουμε και με τα ερωτήματά σας που καλούμεθα. Το ίδιο και αναφορικά με το κράτος. Οι δαπάνες υγείας, οι δαπάνες παιδείας, οι δαπάνες μισθών, οι δαπάνες συντάξεων περιορίζονται επειδή εν της πράγμαση μας έχουν πάρει καθεστώς απικίας. Μας ακούτε κάθε φορά να λέμε ότι μας έχουν καταστήσει απικία χρέους, διότι μας έχουν επιβάλει καθεστώς εσωτερικής υποτίμησης. Όταν τους διάβασα προχθές τη ρύθμιση του δεύτερου μνημονίου στη Βουλή, που λέει ο νόμος 4046, το δεύτερο μνημόνιο, στη σελίδα 713, ότι θα πρέπει μέχρι το Δεκέμβριο του 19 οι μισθοί μας, οι συντάξεις, οι δαπάνες για υγεία, οι δαπάνες για φάρμακα, οι δαπάνες για επιδόματα και οι δαπάνες για παιδεία να εξυγχρονιστούν με την Βουλγαρία. 2 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας μου λένε να δούμε τη διάταξη που λέει ψηφίσαμε εμείς τέτοιο πράγμα. Ήταν ο ίδιος ένας από τους 2 που πέρυσι το Πάσχα, 1 η ώρα το Πάσχα μου λέει Αλέξη, μπορεί να σου μιλήσει η πεθερά μου από ένα νομό της Βόρειο Ελλάδος. Του λέω να μου μιλήσει γιατί, ανήμερα Πάσχα. Η πεθερά του βουλευτή που ψήφισε τη ρύθμιση που σας λέω τώρα, που λέει κύριε Μητρόπουλε, δεν μου δώσανε ακόμα το δώρο Πάσχα. Πεθερά βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας που είχε ψηφιστεί την κατάργηση του δώρου της πεθεράς. Και έβαλε την πεθερά του να ρωτήσει μένα γιατί δεν παίρνει δώρο Πάσχα. Λέω ξαναδώσ' μου το γαμπρό σου. Ρε κερατά του λέω, της έχεις αποκρύψει ότι έχεις ψηφίσει την περικοπή του δώρου της. Μου λέει πότε το έκανα αυτό. Μου λέει πότε το έκανα αυτό. Μα λέει ο νόμος 4093 το Δεκέμβριο του 12. Θέλω να σας πω δηλαδή, και δουλεύουν τον κόσμο και παραπληροφορούν τον κόσμο και αποκρύπτουν ότι έχουν συνεχίσει σε αυτά. Υπ' αυτή την έννοια ζούμε σε μια άλλη κατάσταση στα μισθολογικά συνταξιοδοτικά. Εδώ έχουμε έρθει με τον Διονύστο Δεκονέρα, το γιο του Αΐμνης του Νίκου, του αγωνιστή, που άδικα χάθηκε το 1991, ένας από τους πιο σημαντικούς επιστήμονές μας στο ασφαλιστικό και στο εργασιακό, ο Διονύστος Δεκονέρας και ο Τάκης ο Αφρίδης εδώ, αν χρειαστεί, να σας απαντήσουμε στα ζητήματα τα δικά σας. Για το ξένιο θα επαθύνει, το ήξερα παλιότερα το ζήτημα και είχαμε δηλώσει συμπαράσταση και επί προηγουμένης δημοτικής αρχής. Το έχω βάλει και στο σημερινό δήματο το ζήτημα, το παρακολουθούμε. Ξέρω ότι έχετε νομικό παραστάτη άξιο και το πολεμάτε και στα δικαστήρια. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να πιέσουμε και να μας ρωτήσετε να εξειδικεύσουμε κι εμείς στο πνεύμα που μίλησε ο Κώστας Σολομιώτης.
στην πληρωμή των δεδουλευμένων σε κάθε περίπτωση και προδικαστικών εκβάσεων, δεν ξέρουμε τι γεννάνε τα δικαστήρια, και προδικαστικής περαίωσης θα πρέπει να τελειώσουν τα χρήματα να δοθούν, να πάρετε τις καταγγελίες, να πάτε στον ΟΕΠ για τη διευθέτηση. Και σε κάθε περίπτωση εμείς θα συζητήσουμε, θα μου δώσουμε εδώ και ενημέρωση και βεβαίως τη γραμμή στήριξης εδώ τα τοπικά στελέχη και ο Κώστας Λουνιώτης, βλέπω εδώ και τον Κώστα τον Παπούλα, ο Γιώργος ο Χάρτας, χρόνια με ενημερώνει ο παλιός μου φίλος για τα δικά μου, τα δικά σας τον πέρα και της κομματερής, αλλά και τα εντόπια προβλήματα, συνεπώς της αναβίωσης ενός σπουδαίου σταθμού που έδωσε έγκυρη, μαχητική και λαϊκή ενημέρωση στους περήφανους πολίτες των Λουσίων, της Φυλής κλπ. Υπ' αυτή την έννοια θα είμαστε στο πλευρό σας. Γενικά σας μίλησα, σας έβαλα ένα πλαίσιο, θα σας πει κάτι και ο κύριος Γιονύσης Τεπολέρας και ύστερα θα μείνουμε, Κώστα, όσο χρειαστεί για να μας ρωτήσετε και να απαντήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ άλλη μια φορά που μας καλέσατε και μας προσέξετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα για μένα. Την υπόθεση εδώ με τον Ξένιο την παρακολουθώ χρόνια τώρα. Την γνωρίζω και βάθος. Έχω βέβαια γνώση ότι συνεργάζεστε και με σεβαστούς συναδέλφους και φίλους, και περισσότεροι από εσάς, δικηγόρους. Και είναι μια υπόθεση η οποία αυτή τη στιγμή έχει της εξέλιξη. Οπότε πέρα από τα δικά σας ερωτήματα, αρχικά δεν θα ήθελα περισσότερο να επεκταθώ όσον αφορά την έκβαση, διότι οι περισσότεροι από εσάς, αλλά και οι υπόλοιποι, είστε διαφορετικές περιπτώσεις που έχετε προσφύγει με διαφορετικά θέματα στα αρμόδια δικαστήρια. Έχουν βγει κάποιες αποφάσεις, υπάρχουν αποφάσεις ασφαλιστικών μέτρων, υπάρχουν πρωτόδικες αποφάσεις. Υπάρχει βέβαια και ένα κρίσιμο εφετείο, το οποίο εξ όσων γνωρίζω έχει προσδιοριστεί για περίπου τον Απρίλιο του 2015, στο οποίο θα βρεθούν αρκετά πράγματα μέχρι τώρα. Η υπόθεση του Ξένιου, κατά την άποψή μου, και δεν μιλάω εδώ με την δικηγορική ιδιότητα, αλλά μιλάω σαν ένας άνθρωπος που το έχει παρακολουθήσει το θέμα από όλες τις απόψεις του, είναι ένα βαθιά πολιτικό ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα πολιτικό, διότι περιέχει μια κοροϊδία και μια σύγχρονη ομιλία, γιατί αυτό πρόκειται, δεκάδων εργαζομένων, εγώ θα έλεγα χιλιάδων εργαζομένων ανά την Ελλάδα, διότι η ιστορία με τις δημοτικές επιχειρήσεις και όλο αυτό το αλυσβερίσι που έγινε μεταξύ της πολιτικής εξουσίας και των εργαζομένων έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτή η εμπειρία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Υπάρχουν δεκάδες δημοτικές επιχειρήσεις ανά την επικράτεια, οι οποίες ή ακόμα και 3, 4, 5, ακόμα και 7 χρόνια από περιπτώσεις που είναι σε καθάριση, με αποτέλεσμα εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή ούτε να μπορούν να εργαστούν κάπου αλλού, ούτε να μπορούν να μπουν στον ΟΕΠ να πάρουν κάποιο επίδομα ανεργίας, αλλά κρατούνται συνεχώς σε μια κατάσταση στην οποία μάλλον η αρμόδια εξουσία, οι δημοτικές αρχές πολλές φορές, αλλά εγώ λέω και κεντρικότερα η πολιτική εξουσία, αρκείται να δώσει λύση. Η άποψή μου είναι ότι για όλους εσάς καταρχήν υπάρχει ένα θέμα, υπάρχουν κάποια πορίσματα ουσιαστικά από το Ελληνικό Δημόσιας Διοίκησης, από το ΑΣΕΠ, το οποίο έχει καταλογίσει κάποιες ευθύνες σε σχέση με αυτούς οι οποίοι έκαναν τις προσλήψεις, τον τρόπο με τον οποίο έκαναν. Βέβαια, εδώ πάντα μιλάμε για διαφορετικές περιπτώσεις. Ο καθένας από εσάς έχω την αίσθηση ότι έχει μια διαφορετική περίπτωση ή περισσότεροι από εσάς σε κάθε περίπτωση. Στα νομικά όμως ισχύει η βασική αρχή αυτή. Ισχύει ότι ακόμα κάποιος και αν έχει προσληφθεί με οποιοδήποτε τρόπο, ακόμα και αν η σύμβαση εργασίας πάσχει ως προς τον τύπο, παράγει και συνεχίζει και παράγει αποτελέσματα κανονικά, ακόμα και ως απλή σχέση εργασίας. Δηλαδή, μια άκυρη σύμβαση εργασίας συνεχίζει και παράγει κανονικά αποτελέσματα, άρα ο μεν εργοδότης αποδέχεται την παροχή εργασίας του εργαζομένου, ο εργαζόμενος βέβαια έχει την βασικότερη των αξιώσεών του, που είναι η παροχή του μισθού. Μια μεγάλη μερίδα από εσάς, ήδη πριν από αρκετούς μήνες, προσέφυγε στα δικαστήρια. Οι περισσότεροι από εσάς, εξ όσων γνωρίζω, είχαν προβεί σε αιτήσεις εργασίας. Η απόφαση του δικαστηρίου βγήκε
απόφαση που η δική μου άποψη είναι ότι υπάρχει σε πάρα πολλά σημεία. Είναι μια κακή απόφαση, κατά την άποψή μου, μπορεί να το λέω με κάποια μορφή, αλλά είναι μια απόφαση που έχει αρκετά νομικά σφάλματα και πολύ ορθά έχετε προσφύγει στο αρμόδιο δελτίο, το οποίο θα χαρακτηρίσει την υπόθεση εξ αρχής, έχοντας βέβαια και το Δημήτρη Περπατάρη, που ξέρω που έχω μιλήσει και μαζί του, δικαστικός παραστάτη. Το θέμα των δουλευμένων βέβαια είναι μια ιστορία η οποία είναι η βασική αυτή τη στιγμή σε εσάς. Δηλαδή, έχουμε εργαζόμενους οι οποίοι δίνουν την εργασιακή τους δύναμη στη διάθεση του εργοδότη. Ο εργοδότης όμως αυτή τη στιγμή αρνείται μάλλον πριν την εκαθάρισή του να αποδεχθεί αυτές τις υπηρεσίες σε πολλές περιπτώσεις, αποτελεί την εκαθάριση ουσιαστικά, η διαδικασία της εκαθάρισης και μετά δεν φυσικά πληρώνει τους εργαζόμενους και ισχυρίζεται εξ όσων γνωρίζω ότι έχουν ουσιαστικά λήξει αυτοδίκαια οι σχέσεις εργασίας. Η άποψη μου βεβαίως είναι ότι και της νομολογίας, όχι μόνο δική μου, είναι ότι η θέση μιας δημοτικής επιχείρησης ενός νομικού προσώπου σε εκαθάριση δεν συνεπάγεται αυτόματα και λήξη των σχέσεων εργασίας. Πρέπει να περατωθεί ουσιαστικά η καθάριση και ο αρμόδιος καθαριστής έχει τη βασική υποχρέωση να παραδώσει, εφόσον λύγει το νομικό πρόσωπο, τις καταγγελίες στους εργαζόμενους με καταβολή των δουλευμένων και των νόμων αποζημιώσεων. Σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να πω σε περισσότερες λεπτομέρειες, διότι πολλές περιπτώσεις από εσάς είναι διαφορετικές, έχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Άλλοι είναι με επίσκεψη, άλλοι είναι μια ομάδα εργαζομένων χωρίς επίσκεψη και συνεχίζουν και πηγαίνουν αυτή τη στιγμή στη δουλειά τους κανονικά, όσα έχουν βασική υποχρέωση. Το διοξένιο αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί, για μένα δεν έχει καμιά απολύτως νομική σημασία. Το κτίριο αυτή τη στιγμή υπάρχει. Επειδή το είδα κιόλας, είναι ένα κτίριο λειτουργικό. Βεβαίως, μας είπε ο Δήμαρχος ότι υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά με τον πομπό, ο οποίος έχει κλαπεί εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα, άρα η δυνατότητα εκπομπής δεν είναι δυνατή. Από εκεί και πέρα όμως είναι ένα άρτια κτίριο ξυπνισμένο, στο οποίο αν υπάρχει πολιτική βούληση, και εδώ μπαίνει αυτό που είπε ο Κώστας Ουρμιώτης όσον αφορά την βούληση και τη περιφέρεια, αλλά και τις ενέργειες οι οποίες πρέπει να γίνουν, προκειμένου ενδεχομένως τέτοια εγχειρήματα να ξεκινήσουν στην Ελλάδα. Θυμίζω εδώ, για να μην απογοητευόμαστε, ότι υπάρχει το παράδειγμα της Βιομεν, το οποίο πλαίσιο δεν υπήρχε, όπως υπάρχει ένα εργοστάσιο αυτή τη στιγμή το οποίο λειτουργεί με τα όποια προβλήματα, πάντως λειτουργεί. Έχουν κατατεθεί προτάσεις νόμου και σχέδια αντίστοιχα σε σχέση με τι μπορεί να γίνει στις περιπτώσεις εκείνες. Έχουν κατατεθεί αρκετές σκέψεις, όπου ο εργοδότης, είτε αυτό το κράτος, είτε ο Δήμος, είτε και ο ιδιώτης ακόμα, σε περίπτωση που εγκαταλείπει μια επιχείρηση, αν μπορούμε να δούμε το νομικό πλαίσιο, να το φτιάξουμε, γιατί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα το πλαίσιο δεν υπάρχει, ή όπου υπάρχει έχει πάρα πολλές δυσκολίες σε σχέση με τα φορολογικά, με τις ενημερότητες και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Αν μπορεί από μια ομάδα εργαζομένων ουσιαστικά να γίνει ένα τέτοιο εγχείρημα και να αναβιώσει η λειτουργία παρόμοιων επιχειρήσεων όπως και ο ξένος. Νομίζω όμως ότι εδώ, κατά βάση, όπως είπα εξ αρχής, πρόκειται για ένα ζήτημα καθαρά πολιτικό. Πρόκειται για ένα σταθμό ο οποίος λειτουργούσε και μάλιστα με πολύ καλά αποτελέσματα αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν αντίστοιχα φαινόμενα σε όλη την Ελλάδα, κωδικοτικά ραδιόφωνα, τα οποία είναι εξαιρετικά κατά την άποψή μου. Άρα, το ένα σκέλος εντοπίζεται στο να δούμε το εργασιακό θέμα, το πώς δηλαδή μπορεί να λήξει αυτή η ομιλία. Και ένα δεύτερο, να δούμε το νομικό πλαίσιο εκείνο, αλλά και να ζητήσουμε τη βοήθεια και της πολιτείας και της περιφέρειας και του Δήμου, αν υπάρχει δυνατότητα αυτή, προκειμένου να μπορέσει κάποια στιγμή ο ξένος να αναβιώσει. Εδώ δεν είμαστε για να δώσουμε υποσχέσεις. Παραλαμβάνω ότι μια δικαστική διαμάχη αυτή τη στιγμή είναι σε πλήρη εξέλιξη. Άρα πρέπει να περιμένουμε για τις αποφάσεις των δικαστηρίων για να καθορίσουμε ουσιαστικά τις περαιτέρω κινήσεις μας. Εμείς είμαστε εδώ μαζί με τον καθηγητή τον Λέστο Μητρόπουλο να δηλώσουμε καταρχήν την αμέριστη της παράστασής μας, να αναλύσουμε το πρόβλημα, ένα πρόβλημα σύγχρονο, ένα πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε με ευθύνες της πολιτικής ηγεσίας. Είναι ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβάνονται τα εργασιακά δικαιώματα και όλες οι κοινωνιακές πολιτικές ακόμα επέτειναν το πρόβλημα αυτό, χωρίς ποτέ να έχουν δώσει λύση. Άρα, καταρχήν, δηλώνουμε την αμέριστη της παράσταση. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, είμαστε και στη διάθεσή σας όσον αφορά ερωτήματα τα οποία μπορείτε να έχετε, για να απαντήσουμε και να στηρίξουμε την προσπάθεια αυτή, η οποία, παραλαμβάνω, είναι ακόμα σε εξέλιξη
και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί στην πορεία. Ευχαριστώ. Να ρωτήσετε για αυτό το οποίο αναφέρουμε στο νέο έτος το ασφαλιστικό, γιατί βλέπω μερικούς σε μέση ηλικία ενδεχομένως να έχουν ερωτήματα του συνταξιοδοτικού. Η κυβέρνηση ετοιμάζει παρεμβάσεις στο ασφαλιστικό, κυρίως στα όρια ηλικίας και στην αύξηση του θεμελιωτικού χρόνου για να βγει κάποιος στη σύνταξη. Τώρα ο θεμελιωτικός χρόνος ήταν 4.500 έστημα ή 15 χρόνια σε χρόνια και τώρα η Τρόικα πιέζει κανένας να μην βγαίνει νωρίτερα στη σύνταξη, να μην μπαίνει δηλαδή ποτέ σύνταξη, αν έχει λιγότερο από 6.000 και λιγότερο από 20 χρόνια. Καταλαβαίνετε τη σκληρότητα της παρέμβασης, επιμένει το δουλωτού και φαίνεται η κυβέρνηση για τις μελούμενες γενιές, μπορεί και για αυτές που απασχολούνται με λίγα χρόνια, να φέρει αυτή τη σκληρή ρύθμιση. Από 1η-1η-15 μπαίνουμε και σε αυτό που λέμε αστερισμό των ρητρών στο ασφαλιστικό. Είναι κάποιες ισχυρότερες ρήτρες, δεν υπάρχει προηγούμενο στον πλανήτη, που λέει μία ρήτρα, λέει ότι από 1η-1η-15 το κράτος δεν θα εγγυάται τις επικουρικές συντάξεις, τα εφάπαξ και τα επιδόματα τα κοινωνικά, θα εγγυάται μόνο από τις κύριες συντάξεις το βασικό κομμάτι, τη βασική σύνταξη που είναι 360 ευρώ. Όλα τα άλλα θα την εγγυώνται τα ταμεία. Αλλά τα ταμεία, όπως ξέρετε, με το κούρεμα, την αύξηση της ανεργίας που έχουν μειώσει τις εισφορές, τη μείωση των μισθών που έχουν μειώσει τις εισφορές, τη μείωση της κρατικής επιχορήγησης, την κατάργηση κατά 5% των εισφορών και την κατάργηση των κοινωνικών πόρων υπέρ των ταμείων επικούρησης, έχουν δημιουργήσει ένα τέτοιο περιβάλλον που τα ταμεία από 1η-1η-15 δεν μπορούν να εγγυηθούν το σημερινό επίπεδο των συντάξεων. Σας το λέω λίγο κομψά και να μην φοβηθείτε. Άρα μπαίνουμε στον αστερισμό των ρητρών που οι συντάξεις θα δεινοπαθήσουν. Το πρώτο μνημόνιο, η ρήτρα αυτή Ρομπέρτου Κουτρουμάνη, είναι ό,τι σκληρότερο υπάρχει στον πλανήτη σε συντάξεις. Λέει ότι μέχρι τα τέλη του 2016 οι επικουρικές θα καταργηθούν και μέχρι τότε οι κύριες συντάξεις θα βγουν σε ένα μηχανισμό μείωσης, σταθερής μείωσης. Είναι η ρήτρα του 2010 που εφαρμόζεται από το 2015. Άρα λοιπόν θα ξέρετε ότι και στο εφάπαξ, όσοι είσαστε κοντά στη σύνταξη, και στις επικουρικές και τα ταμεία, το ΕΚΑΣ φαίνεται σε 1,5 μήνα θα καταργηθεί και θα μπει στο εγγυημένο εισόδημα, σε αυτή την απάτη που έχουν ανακαλύψει και την πλασάρουν στην τηλεόραση. Άρα να είσαστε έτοιμοι για τις μενέστερες εξελίξεις στο ασφαλιστικό. Όσες έχετε θεμελιώσει και όσοι έχετε θεμελιώσει με προϋποθέσεις του 10, που κάποιες από αυτές μετετέθησαν και για 2 χρόνια μεταβατικά μέχρι το 12, να ρωτήσετε τον Διονύση, να μας ρωτήσετε για να σας πούμε αν πρέπει να βγείτε στη σύνταξη, διότι εάν ισχύσουν οι ρυθμίσεις αυτές, τα πράγματα θα δυσκολεύσουν. Ευχόμαστε να έχουμε άλλες εξελίξεις, δεν θα σας μιλήσουμε πολιτικά εδώ, ευχόμαστε να έχουμε άλλες εξελίξεις για να σταματήσουν να εφαρμόζουν αυτές τις κύριες ρήτρες. Αυτό λέω να μπορέσουμε να ανασάρουμε και μισθωτικοί συνταξιούχοι. Αυτά τα λίγα και είμαστε στη διάθεση του κόσμου εδώ, κύριε Λουμιώτη, να μας ρωτήσει ο κόσμος, να πούμε ότι έχετε ακούσει και τον Προεδρό μας στη Θεσσαλονίκη και εμάς και εμένα ως τομεάρχη της δημόσιας διοίκησης στο ΣΥΡΙΖΑ να λέμε ότι θα στηρίξουμε την απασχόληση, όσοι αλλά συνταγματικά και παράνομα έχει πει ο Πρόεδρος μας και εμείς όλοι έχουν απολυθεί ή θα απολυθούν μέχρι να έρθει η αλλαγή στην κυβέρνηση, θα τους εγγυηθούμε, θα τους αποκαταστήσουμε. Αντιλαμβάνεστε, βρισκόμαστε στη δίκη σκληρών αλλαγών που πρέπει να τις παρακολουθείτε με ψυχραιμία, με συνέπεια
για να αποτρέψουμε τα χειρότερα για τους ίδιους και για τις οικογένειες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πριν θα προχωρήσουμε σε ερωτήσεις, καλό είναι ο κάθε ένας που έχει ερωτήσεις, ακόμα και δικές του, ας πούμε, μπορεί να τις υποβάλει στους καλεσμένους μας. Θέλω να θυμίσω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι στις 26 του μήνα, πάλι στον ίδιο χώρο, θα παρουσιάσει ο Νίκος ο Μπούτσης τις θέσεις στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και στις 27, μια που ανέφεραν οι προλαλήσαντες για το πώς είναι η κατάσταση και πώς είναι και τα μελούμενα, 27 Νοέμβρη θα καλέσω τους εργαζόμενους, έστω με αυτόν τον τρόπο της αντίδρασης, να συμμετέχουν όλοι στην πανελλαδική απεργία. Προχωράμε σε ερωτήσεις, θα συντονίσει ο Νίκος, ο Νικολόπουλος, θα συντονίσει στο επόμενο να υπάρχουν συγκεκριμένες, αν υπάρχουν για κάποια συνταξιοδοτικά, και θα καταλήξουμε με κάποιες τοποθετήσεις και εργαζομένων που ξέρουν. Αν υπάρχουν κάποιοι όμως που έχουν έρθει και έχουν θέματα συνταξιοδοτικά, ας προηγηθούμε πρώτα αυτά. Έτσι. Και τα εργασιακά, όλα αυτά, έτσι. Έτσι, ό,τι θέλει ο καθένας να ρωτήσει, Νίκο, συντονίζεις. Πολύ ωραία κουβέντα. Θα ήταν καλό να τηρήσουμε λίγο τον χρόνο στις τοποθετήσεις μας, να μην είναι μακροσκελής, για να μπορέσουν να γίνουν περισσότερες ερωτήσεις. Επειδή δεν γνωρίζω όλους τους εργαζόμενους και τους συμπολίτες μας, όποιος κάνει ερώτηση ή τοποθέτηση θα ήθελα να λέει το όνομά του, για να ξέρουμε να μην προβλέπουμε. Διονυσία. Το πρώτο μου ένσημο είναι το 7ο μήνα του 1993. Είμαι 51 ετών και έχω ανήλικο παιδί. Από το 1993 έως το 2001 έχω ίκα και από το 2001 έως το 2012 που ο ξένος έχει τεθεί σε λύση και κατάρτιση ΤΣΕΠΕΑ. Προσέξτε, εδώ είστε στα πλαίσια της λεγόμενης ιδεολογικής ασφάλισης. Δηλαδή, τελευταίως και απολέμων φορές εσάς είναι το ΕΤΑΠ μου, το τομέα του ΤΕΑΤ ουσιαστικά, και συμμετέχουν φορές στο κομμάτι του ΙΚΑ. Δυστυχώς για εσάς θα ήταν πολύ καλύτερα πράγματα αν είχατε έστω και ένα ένσημο πριν την 1η 1993. Οι μετά από το 1993 ασφαλισμένοι αυτή τη στιγμή, δυστυχώς με τη σκληρή ρύθμιση του νόμου 4093 του 2012, δυστυχώς χάσαν τις ευνοϊκότερες προϋποθέσεις που είχαν όσον αφορά τη μητρότητα και τα ανήλικα παιδιά. Οι γενικές προϋποθέσεις που ισχύουν αυτή τη στιγμή είναι ότι θα πρέπει να πάει κάποιος σε ηλικία 62 ετών και να έχει το σύνολο 40 χρόνια ασφάλισης ή σε ηλικία 67 ετών με τουλάχιστον 15 χρόνια ασφάλισης. Και στις δύο αυτές προϋποθέσεις μπορείτε να αναγνωρίσετε μέχρι 7 πλασματικά έτη, κάτι το οποίο δεν είναι ανάγκη να το κάνετε αυτή τη στιγμή, αλλά μπορείτε να το κάνετε και ταυτόχρονα με την ημερομηνία κατάθεσης της συνταξιοδότησης. Πριν από το 1993 έδωσε το ΤΣΕΠΕΑ μία ρύθμιση, την οποία πήγαμε και κάναμε μία ρύθμιση. Τότε κάνατε κάποια αναγνώριση όταν δουλεύατε σε μέσο ουσιαστικά που ήταν μέσω μαζικής ενημέρωσης. Αυτός ο χρόνος όμως. Αυτός ο χρόνος όμως δεν προσμετράται όταν είναι πλασματικός για να σας χαρακτηρίσει ως παλαιά ασφαλισμένη. Και δυστυχώς για τον λόγο αυτό, μόνο πραγματική ασφάλιση και όχι πλασματική μπορεί να σας κατατάξει στους παλιούς ασφαλισμένους, οπότε και θα μπορούσατε να φύγετε από τα 50 και μετά. Αυτή είναι η διαφορά σας. Τα έχετε, προσαυξάνονται η σύνταξη, δεν σας κατατάσσουν όμως τους παλιούς ασφαλισμένους πρώτα 93. Στα 62 με 40 έτη, στα 67 τουλάχιστον 15 ετία έχετε δικιά μας εξοδότησης. Όχι τα 7 τελευταία, έως 7 χρόνια πλασματικά από αυτά μπορείτε να κάνετε εξαγορά. Βέβαια και εκεί η τσουχτερία κοιτάει η εξαγορά, μπορεί να φτάσει και τα 160-170 ευρώ περίπου για κάθε μήνα ασφάλισης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι συγκεντρώνεται ένα σεβαστό ποσό. Πολλοί κόσμος, τώρα μου λέει ο Κώστας Σορομιώτης, πολλοί κόσμος, γι' αυτό είμαστε λίγο ήπιοι στην ενημέρωση. Τα λέγαμε για τον Σπύρο τον Μιχαήλ και τον γραμματέα μας εχθές που είχαμε κάτι αντίστοιχο στη Μάρτα
για συνέλευση είναι αντίπροφθες. Πολλοί κόσμος δεν έχει συνειδητοποιήσει τι έχει ψηφιστεί. Όταν προχτές είπαμε σε άλλη συνέλευση, αυτό που είπαμε στην Διονυσία, άρχισε και έκλαιγε η γυναίκα. Ξέρετε, άρχισε και έκλαιγε. Ξέρετε τι είναι να της λέτε, ενώ έχει κάνει ένα προγραμματισμό να βγει σε 2-3 χρόνια, να της λέει άλλα 16 χρόνια για να πάρει 400 ευρώ. Είναι σοκ αυτό. Πολλοί κόσμος, επειδή τα ΜΜΕ είχαν πάρει εργολαβία να περάσουν στο λαό τη θεραπεία σοκ και να τον φοβήσουν, να τον τρομοκρατήσουν. Δεν έχει καταλάβει τι είναι και ο δημοσιογράφος που τρομοκρατούσε τον κόσμο. Δεν έχει καταλάβει τι παθαίνει μια γυναίκα. Κυρίως γυναίκα, όταν της λέει τόσο σεμνών τεμονέρας, ότι αντί για τα 53 σου 55 θα πας στα 60. Αλλά να που υπάρχει και μία ρύθμιση, δυστυχώς αυτού του σκληρού δίδυμου Λοβέρντου Κουτρουμάνη, ο νόμος 38-63, που λέει ότι από 1η-1η-21 τα όρια ηλικίας θα ανεβαίνουν ανά τριετία ανάλογα με το γενικό όριο του πληθυσμού. Δηλαδή, θα πάρουμε τους 90'άδες, τους Μητσοτάκηδες, το δικό μας το Γλέζο, θα τους βάζουν όλους μέσα και θα βγάζουν το όριο ηλικίας συνταξιοδότησης των γυναικών, των εργαζομένων. Και θα λένε ότι από 2020 και μετά το όριο ηλικίας θα πάει για όλους το 21. Το αντιλαμβάνεστε τι είναι αυτά τα πράγματα. Ο κόσμος δεν έχει ενημερωθεί. Και θέλει και από εμάς η ποιότητα, διότι κάποιος σοκάρεται για αυτά τα οποία θα ισχύσουν μετά το 2015. Υπ' αυτή την έννοια χρειάζεται να δούμε πώς θα αποτραπεί η εφαρμογή αυτών των ρητρών. Άλλο ερώτημα. Μανώλης. Έλα εδώ. Δεν ακούγεστε. Στις 30 Δευτέρου στην 1η Δευτέρου του 13 έκλειναν τα 58. Οικοδόμος είμαι. Έκλειναν τα 58. Με το συνταξιοδοτικό το καινούριο με πήγανε 2 χρόνια πίσω, να βγω στις 30 Πρώτου του 15. Προσέξτε, και 8 μέρες, 3, 4, 5, ναι. Πάσω, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Τώρα με το καινούριο συνταξιοδοτικό θα πάω πάλι άλλα 2 χρόνια πίσω. Υπάρχει το εξής παράδοξο. Αυτό είναι δεικτικό των ρυθμίσεων των οποίων έφερε η συγκυβέρνηση τα τελευταία χρόνια. Ξέχασα να σας πω ότι είμαι ασφαλισμένος από το 67. Οι παλαιοί ασφαλισμένοι, λοιπόν, να καταλάβουν και οι υπόλοιποι τι ακριβώς εννοούμε οικοδόμοι, έως 31 του 2012, εφόσον είχαν κλείσει τα 58, είχαν 4.500 ένσημα, 15 χρόνια δηλαδή, εκ των οποίων 3.600 οικοδομικά, και από τα οποία οικοδομικά είχαν 1.000 τα τελευταία 13 χρόνια, φεύγαν σε ηλικία 58 ετών. Όσοι κλείσαν τα 58 από 1η Πρώτου του 2013 και μετά, φορτώθηκαν αμέσως οι 2 χρόνια. Υπάρχουν άνθρωποι που κλείσαν τα 58 1η Πρώτου του 2013 και για μια μέρα την παραμονή ξέρανε ότι θα την επόμενη και για μια μέρα φορτώθηκαν 2 χρόνια ακόμα. Δυστυχώς, αυτές οι ρυθμίσεις έχουν την εξής βάση. Αυτοί ισχυρίζονται αυτή τη στιγμή και κάνουν ένα διαχωρισμό μεταξύ θεμελιωμένων και κατοχυρωμένων δικαιωμάτων. Τι σημαίνει αυτό? Κατοχυρωμένο στο ΙΚΑ, όπως το ΙΚΑ εσείς, είναι το δικαίωμα στο οποίο έχω και το όριο ηλικίας, συγγνώμη, έχω μόνο το χρόνο ασφάλισης, δεν έχω ακόμα όμως το όριο ηλικίας. Εσείς λοιπόν, πριν κλείσετε τα 58, είχατε απλά κατοχυρώσει δικαίωμα και προσδοκούσατε το όριο ηλικίας που ίσχυε τότε, προκειμένου να καταθέσετε για σύνταξη. Αντίθετα, θεμελιωμένο είναι το δικαίωμα που έχω και το χρόνο ασφάλισης, 4.500 και 3.600 δηλαδή για εσάς, έχω όμως ταυτόχρονα και το όριο ηλικίας συνταξιοδότησης. Δηλαδή, με λίγα λόγια να πάω αύριο το πρωί στο ταμείο και να εισπράξω σύνταξη. Η νομολογία έχει πει των ελληνικών δικαστηρίων, του Συμβουλίου της Επικρατείας κυρίως, ότι όσοι έχουν θεμελιωμένο δικαίωμα δεν μπορεί να θυγούν. Γι' αυτό και θα δείτε στις εφημερίδες στο τελευταίο διάστημα, κάνουν εξαίρεση για όσους έχουν θεμελιώσει δικαίωμα. Όσοι τώρα έχουν απλά κατοχυρώσει δικαίωμα, αυτοί μπορούν σε οποιαδήποτε αλλαγή συμβεί να μετακινηθούν και όσον αφορά τον τρόπο που λειτουργούν τη σύνταξη, αλλά και όσον αφορά τα όρια ηλικίας. Εσείς λοιπόν αυτή τη στιγμή, μη έχοντας κλείσει το 60, διότι το 2012 άλλαξε ο νόμος από τα 58 σας πήγε το 60,
εξακολουθείτε να κυνηγάτε μια προσδοκία θεμελίωση, την οποία αυτή τη στιγμή δεν έχετε. Αν λοιπόν και μέχρι το 60 αλλάξει ο νόμος και μεταφέρει το όριο ηλικίας, βεβαίως θα πιάσει και εσάς αυτό το πράγμα. Βέβαια, για να σας καθισχάσω το λέω αυτό, όλες οι προτάσεις που έχουν καταδεχθεί και από την Τρόικα αυτή τη στιγμή, αλλά και από το Υπουργείο Εργασίας, εισηγούνται να μην πειραχτούν τα όρια ηλικίας στους οικοδόμους. Άρα για εσάς δεν έχουμε κάποια ένδειξη αυτή τη στιγμή ότι πρόκειται να αλλάξει το όριο ηλικίας. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι θεωρώ ότι θα εξακολουθήσει να ισχύει το 60. Έτσι κι αλλιώς μιλάμε για ανθρώπινα εδώ. Φανταστείτε έναν άνθρωπο 60-62 χρόνων να ανεβαίνει στη καλωσιά και να ρέχει πετά, αν είναι δυνατόν. Ήδη το 60 είναι εντελώς παράλογο αυτή τη στιγμή. Θυμίζω ότι παλιά, πριν το 2010, οι οικοδόμοι έχουν τα 55, πράγμα το οποίο ήταν και εύλογο βάσει των τεχνικών των εργασιών των οποίων τελούσαν. Άρα λοιπόν, η απάντηση είναι ότι μας ότι ναι, δεν έχετε θεμελιώσει δικαίωμα, έχετε απλά κατοχυρώσει, οπότε σε μια ενδεχόμενη αλλαγή μπορεί να συντεληθείτε και να πάτε σε μεταγενέστερο ηλικία. Η αλήθεια είναι όμως αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καμιά ένδειξη όσον αφορά τους οικοδόμους ότι πρόκειται να υπάρξει κάποια αλλαγή. Το ότι είμαι άνεργος 2,5 χρόνια. Δεν σας επηρεάζει αυτό, γιατί δεν απαιτεί στους οικοδόμους ένσημα τα τελευταία έτη προκειμένου να καταθέσετε για σύνταξη. Απλά σας δίνει και εσάς μονάχα το όριο ηλικίας. Την επομένη των ιδρύων σας πάτε να καταθέσετε κανονικά για σύνταξη. Ευχαριστώ πολύ. Την παρακολουθώ Μαρία. Υπάρχουν ασφαλισμένοι οι οποίοι βγαίνουν στη σύνταξη με διατάξεις του 15 και του 12. Μέχρι 31 Δεκάτου του 2014 μπορούν να πάρουν τη μειωμένη και να φύγουν. Αλλά από 1η του 2015 πρέπει να την πλήρη. Σε αυτούς τους προτείνουμε να πάρουν τη μειωμένη και ουσιαστικά να βιαστούν για να γλιτώσουν τα καινούργια μέτρα ή να περιμένουμε την πλήρη. Το έργο που κάνετε είναι πολύ σωστό. Έχει όμως να κάνει ακριβώς με αυτό που αναφέραμε προηγουμένως, με τη θεμελίωση δικαιώματος. Η θεμελίωση δικαιώματος είπαμε ότι συνίσταται σε δύο πράγματα. Στον έχω το χρόνο ασφάλισης, αλλά και την ηλικία. Όταν εννοούμε την ηλικία, εννοούμε ακόμα και την ηλικία μειωμένης συνταξιοδότησης. Άρα αυτός ο οποίος έως τέλος του 2014 έχει τουλάχιστον δικαίωμα έστω και μειωμένης σύνταξης, έχει πλήρη θεμελίωση. Άρα δεν μπορεί να φυγεί ούτε όσον αφορά τον προπολογισμό, ούτε όσον αφορά τον χρόνο ασφάλισης. Συνεπώς, η απάντηση σε αυτούς είναι ότι δεν έχουν τίποτα να φοβούνται, να μην σπέρνουν να φέρουν σε μειωμένες συντάξεις, αλλά να περιμένουν το πλήρες όριο ηλικίας, καθώς είναι σε αυτές τις εξαιρέσεις που λέμε, οι οποίοι έχουν θεμελιώσει δικαίωμα έστω και μειωμένο και δεν θυγούνται από τα μεγαλύτερα όρια ηλικίας. Εντάξει, Μαρία, να επικοινωνήσετε με τον άλλο, ορίστε, κάπου λόγια. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Γιώργος Κρητικός. Το θέμα που θα ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι το εξής. Όσον αφορά το θέμα του ξένου βασικά, θέλω πρώτα απ' όλα να δηλώσω, γιατί είμαι και μέλος της νέας διοίκησης του Δήμου, είμαι δημοτικός σύμβουλος. Θα ήθελα λοιπόν να ρωτήσω το εξής. Αλλά θα μου επιτρέψετε πρώτα να αρχίσω να κάνω μια ιστορική αναδρομή σε κάποια πράγματα για να μπορέσω το ερώτημά μου να μπορέσετε να το απαντήσετε όσο δυνατόν πιο άμεσα και πιο σωστά. Καταρχήν, ο Ξένιος, εμένα προσωπικά, αλλά και πολλούς άλλους ανθρώπους που αλλιώσαν, μας έχει απασχολήσει τα 4 τελευταία χρόνια. Υπήρχε μια εταιρεία η οποία ήταν ειδικού σκοπού, είχε πάρα πολλά χρόνια ζωής. Οι εργαζόμενοι εδώ είναι γύρω στα 23-24 χρόνια ο καθένας και ίσως και περισσότεροι κάποιοι, και αυτή τη στιγμή πραγματικά είναι αδικημένοι. Αλλά θέλω εδώ να δηλώσω ότι η πρόθεση της καινούργιας διοίκησης, που όπως είπαμε και εγώ μέλος, θέλουν να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Αλλά υπάρχουν ορισμένα δεδομένα. Στην προεκλογική περίοδο, βάσει του 4071 άρθρο 11, παράγραφος 3, που έλεγε ότι το 4071 μεταφέρει το νομικό πρόσωπο στο Δήμο. Σε εκείνο το άρθρο λοιπόν λέει ότι τις εταιρείες ειδικού σκοπού και κατά τη διάρκεια της εκαθάρισης μπορεί με σύμφωνο γνώμη του Δημοτικού Συμβουλίου να δοθούν χρήματα στον εκαθαριστή, ώστε να μπορέσει να πληρώσει από αυτά τα χρήματα οφειλές των εργαζομένων. Αυτό συνέβαινε με όλη την προεκλογική περίοδο. Η καινούργια διοίκηση λοιπόν είχε πει ξεκάθαρα ότι θα πάει να λύσει το πρόβλημα του ξένου,
των εργαζομένων, αλλά και εκ μέρους των εγκαθαριστών, που εκεί ο εγκαθαριστής δεν τις έκανε μόνο τις απεργίες, κάποιος άλλος ήταν ο ηθικός αυτούργος, δεν θέλω να πω σε τέτοια ζητήματα. Φτάσαμε λοιπόν προεκλογικά να λέμε ότι εμείς θα ξεκινήσουμε το ξένο, θα βρούμε τα νομικά μονοπάτια, τους νομικούς τρόπους, ώστε να το κάνουμε σύνομα και να μπορέσουμε βάσει του 40-71 να πληρώσουμε κάποιο μέρος ώστε αυτοί οι άνθρωποι να προχωρήσουν. Γιατί τα τελευταία 3,5 χρόνια δεν έχουν πάρει καθόλου λεφτά. Αυτό συνέβαινε μέχρι την ημέρα που βγήκε μια πρωτότυπη απόφαση σε μια ανταγωγή των εγκαθαριστών, στην αγωγή που είχαν κάνει οι άνθρωποι ζητώντας τα λεφτά τους δικαίως, γιατί ποτέ δεν είχε καταγγελθεί, κύριε Βουλευτά, από τον εγκαθαριστή πώς έπρεπε να κάνει μετά την έναρξη, τον ισολογισμό έναρξη στην απογραφή του οργάνου, διότι ξέρετε η εγκαθάριση είναι έτσι, έπρεπε λοιπόν αμέσως μετά να καταγγείλει τη συμβάση των εργαζομένων. Οπότε, η απόφαση της ανταγωγής τι απεφάνθηκε? Η απόφαση της ανταγωγής πρωτότυπα λέει ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν προσληφθεί κακώς, αλλά βάσει του νόμου είχαν λάθος πρόσληψη, είχαν κάποιο πρόβλημα στην πρόσληψη. Κατά το σκεπτικό του δικαστηρίου. Εγώ δεν λέω αν είναι σωστό ή όχι. Κατά το σκεπτικό. Λέει λοιπόν στην απόφαση του δικαστηρίου εκεί ότι είχαν προσληφθεί κατά τη γνώμη των δικαστών κακώς. Ατύπως. Πολύ σωστά το θέσατε. Ευχαριστώ. Εκεί λοιπόν όμως προχωράει. Λέει και άλλα πράγματα. Και της ουσίας, για να ξεπεράσει τον νόμο που λέει όσο δουλεύεις, παράγεις έργο για τον εργοδότη που είπε και ο κύριος Λεβολέας. Και αμήνεσαι καλώς, έστω και αν δεν έχεις προσληφθεί σωστά. Πήγε λοιπόν και είπε ο δικαστής ότι τον έβγαλε του 10 λόγω του ότι οι άνθρωποι αυτοί, επειδή δεν πληρωνόντουσαν και τότε, έκαναν επίσκεψη εργασίας όπως τους έδινε ο νόμος. Πήρε λοιπόν αυτό σαν σημείο αναφοράς πρωτότυπα ο δικαστής και είπε ότι αφού έπαψαν να προσφέρουν εργασία, αλλά πάμε και βρίσκουμε την ατύπως πρόσληψή τους, την άκρη πρόσληψή τους και τους βγάζουμε εκτός. Βάσει αυτών των δεδομένων, σαν μέρος της διοίκησης που σας είπα προηγουμένως, θα ήθελα να μου πείτε εσείς με ποιον νόμιμο τρόπο μπορούμε να ξεπεράσουμε τις αδικίες που έχουν γίνει εις βάρος των ανθρώπων αυτών και αύριο το πρωί ή μετά το εφετείο, αν θέλετε, για να μπορέσω να σας διευκολύνω, να μπορέσουμε εμείς να αποκαταστήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και να άρουμε τις αδικίες που έχουν πάρει. Και με βασικό θέμα, αν μπορούμε και με ποιους τρόπους μπορούμε να λύσουμε το ξένο. Αν έχετε και είσαστε έτοιμοι να μου απαντήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Υπουργέ, να σας πω κάτι εγώ συγκεκριμένο που έχοντας παρακολουθήσει την πρόθεση του. Καταρχήν, όσον αφορά το θέμα της επίσης που αφορά τους περισσότερους εργαζομένους, επειδή εδώ πρέπει να λέμε αλήθειες ουσιαστικά, αν ο Δήμος ή ο Ξένιος ήθελε όντως να λύσει το θέμα, θα μπορούσε να μην παρασταθεί και να μην κάνει καταστροφή την επίσης. Απλά. Να μην παρασταθεί προκειμένου να λύγει η απόφαση η οποία να λέει ότι είναι καταχρηστική επίσης. Σας λέω το πολύ απλό. Άρα δηλαδή θα μπορούσε να μην παρασταθεί στο δικαστήριο, να κρυφθεί νόμιμη η επίσκεψη και να προχωρήσει σε μια διευθέτηση του ζητήματος των οφειλών με τους υπόλοιπους εργαζομένους. Άπαξ και παραστάθηκε στο δικαστήριο, χωρίς να θέλω να πω στις υπόθεσεις. Και προέβαλε την έμφαση της καταχρηστικότητας της επίσκεψης, η βούλησή του, με συγχωρείτε που σας το λέω, ήταν ακριβώς να βγει η απόφαση αυτή οποία βγήκε. Επιτρέψτε μου να σας διακόψω, εδώ υπάρχει μια λεπτομέρεια. Το εγκαθαριστεί και στην απροπή στην εγκαθάριση που αποφάσισε η προηγούμενη διοίκηση. Μισό λεπτό, γιατί αυτό σας λέει. Το αποφάσισε η προηγούμενη διοίκηση. Κατ' εντολή, προηγουμένως είπα κάτι που ίσως δεν το ενθυμίσετε. Κατ' εντολή και κατ' ηθική αυτουργία κάποιων ανθρώπων πήγαμε σαν Δήμος και κάναμε ανταγωγή. Δηλαδή προσβάλαμε την αγωγή. Εμείς όταν ήρθαμε σαν διοίκηση που αναλάβαμε, ξέρετε πάρα πολύ καλά την 1η Σεπτεμβρίου
είδαμε ένα τελεσμένο γεγονός, το οποίο μας έλεγε τι, ότι ο Ξένιος μπαίνει υπό καθεστώ εξεκαθάρισης, η άδεια στο Εσούρου είναι σε εκκρεμότητα, διότι βάσει κάποια διάταξη που δεν θυμάμαι ακριβώς τον νόμο, όταν χρωστούσε ένα νομικό πρόσωπο ειδικού σκοπού όπως ήταν ο Ξένιος, ραδιοφωνία επί προηγουμένου, τότε, εάν χρωστάει στους εργαζόμενους, η άδεια φεύγει από το φορέα που έχει δοθεί η συγνότητα, επιστρέφει στο Εσουρού και το Εσουρού βάσει αυτόν που χρωστάει ο φορέας την δίνει στους εργαζόμενους. Αντί να υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Και έβαζε κάποιο ποσοστό στις προϋποθέσεις και έλεγε ότι να έχετε κεφάλαιο να δείξετε ένα νομικό πρόσωπο, γιατί ξέρετε πολύ καλά αυτός ο σταθμός είναι δύο πράγματα. Είναι το νομικό πρόσωπο και η άδεια του Εσουρού που δεν ανήκει σε κανένα, αλλά παραδίδεται κατά τη νομή και όχι την κατοχή στους φορείς που την έχουν. Η άδεια του Εσουρού δεν έχει πάει Μισό λεπτό. Η άδεια είναι εκκρεμία. Η άδεια αυτή τη στιγμή έχουν ήδη προχωρήσει ενέργειες εργαζόμενοι και έχουν κάνει αυτό που πρέπει να κάνουμε. Από εκεί και πέρα, μην ξεχνάτε, κύριε Δικέ, ότι μπροστά μας έχουμε το εφετείο. Το εφετείο θα κρίνει την υπόθεση της υπαρχής. Αν η βούληση της νέας διοίκησης είναι να λύσει το θέμα, η δούλη ρόδος είναι το πείγμα. Το εφετείο είναι σε μερικούς μήνες. Εγώ θα έλεγα, αν έχει διάθεση να μην επιμείνει ή να παρασταθεί κατά τέτοιο τρόπο όσον αφορά την επίσκεψη και να μην την προβάλλει. Να μην πούμε σε ένα διάλογο σε λεπτομέρειες νομικές. Έχω μιλήσει και με τους δικηγόρους και του Δήμου, αλλά και του εκαθαριστή αυτή τη στιγμή και ξέρουμε πολύ καλά ότι αν υπάρχει βούληση να υπάρχει διευθέτηση των δουλευμένων των εργαζομένων και για αυτούς που είναι σε επίσκεψη, αλλά σας θυμίζω και για μερικούς που δεν είναι σε επίσκεψη. Και εκεί ανατρέπεται η ιστορία, διότι και οι δικαίοι ούτε αυτοί έχουν πληρωθεί. Και το γνωρίζετε πολύ καλά. Θα σας απαντήσω και σε αυτό. Έτσι, το θέμα αυτό το να το τελειώσουμε. Κάτι άλλο και ξέρω ότι είναι σοβαρά. Τελειώνουμε εδώ, επειδή είναι σε νομική ηλικία, το ζήτημα δεν θα θέλαμε να πούμε και επιχειρήματα που ενδεχομένως θα χρησιμοποιηθούν σε βάρος των εργαζομένων. Εδώ τελειώνουμε το ζήτημα αυτό. Κρίνω ως καθηγητής δικαίου ότι είναι αρνητικό για την εξέλιξη η απόφαση της ανταγωγής και η απόφαση ότι είναι καταχρηστική η επίσκεψη. Είναι εκτιμήσεις οι οποίες είναι αρνητικές. Αν μπορούσε ο Δήμος, θα ζητήσω άμεσα συνεννόηση να δούμε η συμπεριφορά του Δήμου στο εφετείο, το να μπαίνουμε σε λεπτομέρειες οι οποίες ξέρω χρόνια τώρα και προχτές μου στείλατε κάτι σημειώματα, ό,τι μου είπε ο κύριος Τυπός, θα ξέρω να τον ακούω λόγω σεβασμού και ευγενίας. Άρα λοιπόν είναι αρνητικά τα δύο αυτά δεδομένα. Να δούμε τι θα πει το εφετείο, αλλά να ξέρετε και άτυπες να είναι εργασιακές σχέσεις, και άτυπες, για όσο χρόνο δουλεύετε, θα πρέπει να πληρωθείτε. Για όσο χρόνο δουλεύατε, θα πρέπει να πληρωθείτε. Αυτό λέει το εργατικό δίκαιο από τότε που οι άνθρωποι ζούσαν στις σπηλιές. Δηλαδή, από τότε που ζούσαν στις σπηλιές, όποιος παρήχε εργασία και προσέφερε την εργασία του, είτε με νόμιμη, είτε με παράτυπη, είτε με ανυπόστατη σύμβαση, αμοιβόταν. Αυτό είπα και στο Μητσοτάκη προχθές στη Βουλή. Με ακούσατε να λέω ότι και στην κοινωνία των πηδικανθρώπων του λέω, γιατί μου απέντησε μία, βρήκε με παράτυπη σύμβαση, την απέντησε σε βάθος 7 ετίας, με 4 παιδιά και τη ζητάει και 70.000 πίσω. Και με είδατε στην τηλεόραση να λέω ότι αυτό που εισηγείστε δεν συνέβαινε ούτε στην κοινωνία των πρωτανθρώπων, των πηδικανθρώπων. Κάποιος που δούλευε, αμοιβότανε, έστω και ήταν παράνομος. Άρα λοιπόν εδώ και για λόγους, για το ότι χρειάζεται προσοχή και λεπτότητα, χειρουργική λεπτότητα ενόψει του εφετείου, για λόγους προστασίας των εργαζομένων, δεν προσφέρεται η συζήτηση για περαιτέρω λεπτομέρειες. Ήδη μου είπε και ανέλαβα εδώ και ο Μιχάλης και ο Κώστας Ορπιώτης, θα ζητήσουμε άμεση συνεννόηση με το Δήμο. Ζήτησα
ζήτησα να τον δω για το θέμα σας, αλλά μου είπαν ότι είναι στο εξωτερικό, είναι στις Βρυξέλλες κομμάτι, άρα λοιπόν τις προσεχείς μέρες θα έρθω με τον κύριο Τεμπονέρα να ενημερωθώ για να δούμε τι γίνεται για να σωθεί το θέμα το δικό σας και στο στόχο της ικανοποίησης αλλά και της αναβίωσης, διότι καταλαβαίνετε είμαστε στο μέρο σας. Άλλο ερώτημα επί άλλου θέματος. Γεια σας. Εμείς είμαστε οι άτυποι προσληφθέντες. Εάν άτυποι προσληφθέντες είναι οι καθαριστές, τι γίνεται? Άτυπος προσληφθέντες είναι οι καθαριστές. Και παραμόνος, έχουν διακριστεί χρήματα του Δήμου. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Συγγνώμη μισό λεπτό. Και κατά περίεργο τρόπο έχουν εξαφανιστεί τα στοιχεία ότι προηγενέστερα ο φερόμενος ως εκαθαριστής Μητράκης Γεωργίος ήταν εξηγιατής. Και ο σταθμός λειτουργούσε. Στον κύριο Βασίλη ακούω τι είπε, αλλά δεν το απαντήσω, να το απαντήσω ύστερα. Είχα λόγω υπόψη στη συζήτηση. Γι' αυτό σας είπα ορισμένα ζητήματα ως καθηγητής πανεπιστημίου και του δικαίου, επειδή πρέπει να ξέρουμε για να προστατεύσουμε τα συμφέροντα, δεν σας απαντήσω, έχω άποψη. Γι' αυτό θα το πω όπου χρειάζεται για να προστατεύσουμε τους εργαζόμενους. Είναι ένα στοιχείο σοβαρό αυτό που είπατε, κύριε Βασίλη, και σας ευχαριστούμε για το στοιχείο αυτό, αν όντως είναι αληθές. Άλλο ένα ερώτημα που να κάνω του προσωπικού. Έχω πρώτο ερώτημα από τον κύριο. Έχω πρώτο ερώτημα από το 1970. Το 12 του 1970. Πού είναι? Ήταν ΣΠΕΑ. Ήταν ΣΠΕΑ. Είναι απέναντι. 58 συμπληρωμένα. 35 χρόνια έχει το κομμάτι. Σε έτσι το οποίο ήταν τελείο γυμνάσιο, απέναντι στα 4 χρόνια που ήμουν στο στρατό, είναι με τα εξαγοράς στα 10-800. Έχει σημασία, εάν σημαίνει εξαγορές, οπότε μπορούσε να συμπληρώσει με 10-800 και 58 μπορείτε να μην καταφύγετε. Τα 58. Έχω ζητήσει από το 2012 με αριθμό πρωτοκόλλου από το Γεωργικό Γενικό Γραμματέα. Όχι βεβαίως από τα Ιταλία. Βεβαίως υπερτερεσίας από το Τζενιό και δυστυχώς ακόμα και σήμερα δεν έχω πάρει από τους φερόμενους τους καθαριστές. Συνταξιοδοτικά, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε να πάρετε σχετική βεβαίωση από τον αρμόδιο στατιστικό φορέα. Δεν το είπα. Ό,τι βεβαίωση με υπηρεσία και αν δώσει ο ξένιος, σημασία έχει τα ένσημα τα οποία φαίνονται καθημερινά στο μητρό πλήκα. Οπότε εκεί πρέπει να απευθυνθείτε να πάρετε σχετική βεβαίωση. Όταν δεν είναι βεβαιωμένα. Ορίστε. Όταν δεν είναι βεβαιωμένα. Εντάξει, εκεί περιμένουμε την εξέλιξη όσον αφορά το εφεκτήριο κλπ. Τι θα πει σε σχέση με το χρονικό διάστημα της εργασίας και πού πρέπει να ακολουθούν τα ένσημα για το διακόσιο διάστημα. Αν βάλετε αυτό το θέμα, ναι, αυτό το θέμα αυτό είναι σε εξέλιξη. Εγώ αυτό το θέμα που θα κάνω, θα το καρποθεί κάποιος άλλος, ο οποίος δεν θα έλεγα πατέρα και δεν είναι οι παρενέργειες ακριβώς τις ομιλίες αυτές που λέμε, διότι μια παρενέργεια πέρα από το ΑΕΠ, πέρα από όλα τα υπόλοιπα, είναι ακριβώς η ασφαλιστική τακτοποίηση. Δεν έχει γραφειότητα μέχρι τώρα και δημιουργούνται τέτοια προβλήματα για μια υπόθεση όμως που είναι σε εξέλιξη ακόμα. Σε αυτό αναγκαστικά θα πρέπει να περιμένει το ευθετείο, να δούμε τι θα πει ως προς την εργασιακή σχέση για να δεχτεί το ίδιο και μπορεί να θέλει τελεσίδικη απόφαση, δηλαδή απόφαση θετίου, προκειμένου να μπορέσει να βάλει τα ένσημα ουσιαστικά και να μπορεί να έχει μια ασφαλιστική τακτοποίηση. Εγώ σίγουρα που δεν με εξάλλου αυτή τη στιγμή να το αναφέρω. Συντομεύουμε λίγο για να ακούσουμε τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Ελάτε εσείς. Με όλο το σεβασμό στο δράμα και στο πρόβλημα των χρόνων που ζουν οι εργαζόμενοι, για την ιστορία να αναφέρουμε, γιατί δεν πρέπει να έχουμε πολύ μνήμη. 31 Δεκεμβρίου του 10, που η σημερινή διοίκηση παρέδωσε στο νέο καλλιτεχνικό Δήμο, ο ξένος δεν λειτουργούσε, οι εργαζόμενοι ήταν απλήρωτοι, ήταν σε επίσκεψη και ο κουμπός και τα λοιπά ήρθαν μετά. Όλα αυτά συνέβαιναν 31 Δεκεμβρίου του 10, όταν τη θητεία 7-10 της προηγούμενης διοικήσεως που είναι σημερινής, ο ξένος είχε επιχορηγηθεί με 27 έως 30
πόρισμα και το πόρισμα του εισαγγελέα είναι ανοιχτό και η υπόθεση θα συνεχίσει στα δικαστήρια. Όλα αυτά στο να μην έχουμε κοντινή. Συγχαρητήρια για τη σημερινή μερίδα. Μακάρι στο μέλλον να ακολουθήσουν κι άλλες. Κύριε Τρόλια, σας διακόπτω. Είναι έρθει υποψήφιος περιφερειάρχης το 10 του ΣΥΡΙΖΑ εδώ εμείς και είχαμε κάνει και κουβέντα. Ήταν το Σεπτέμβριο ή Αύγουστο του 2010 όταν έτρεχα στη θέση της Δούρου τότε ως υποψήφιος αντιπροσωπευτή. Είχα κουβεντιάσει και με είχαν ενημερώσει και άλλοι εργαζόμενοι. Για πείτε. Αυτό λοιπόν είπατε. Νομίζω ότι είπαμε θα τα αφήσουμε το θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Αν να συνεχίσουμε μπορούμε να συνεχίσουμε. Να μην υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμάρες. Είναι άδικο αυτό. Σας ακούμε. Πιο δυνατά. Να σου πω όμως, Νίκο, αν υπάρχουν στα συντάξια για να πάμε στο Η Τσάκη Κλεοπάτρα είναι πρόσωπος των εργαζομένων του Σένιου και επειδή εδώ οι εργαζόμενοι τουλάχιστον δεν έχουμε έρθει να ακούσουν ούτε αντιδική μεταξύ της πολίτης και της πολίτης, δεν μας αφορούν δηλαδή μετά από τόσα χρόνια. Εγώ θα ήθελα να είμαι στο πεδίο και να παραθέσω ένα έργο το οποίο δεν ξέρω αν το έχετε στα υπόψη. Αφορά μια απόφαση του κ. Κοπαγώνα το 2004 για πάγιες Κυριακής. Είμαστε το 4. Μαζί με πολλούς εργαζόμενους που ήδη δουλεύουν στο Δήμο, ήμασταν και εμείς ξεχωριστά ως ΔΕΡΑ. Σύμφωνα λοιπόν με αυτό το έργο, κάποιοι από εμάς, το μεγαλύτερο ποσοστό, είμαστε ήδη στο Δημοφιλής μεταφερόμενοι. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βγήκε μια απόφαση η οποία μας θεωρεί παράνομους. Και ένα δεύτερο, υπάρχει ένα έγγραφο του ΑΣΕ, του κ. Λιμπερόπουλου, όπου σε ερώτηση της προηγούμενης διοίκησης του κ. Μητάκη, γιατί θέλει να μας βγάλει παράνομους εξ αρχής της προσλήψης, με αυτό έχει βέβαια την επίσκεψη, απάντησε ο κ. Λιμπερόπουλος και έχει βγάλει άκυρους όλο το Δήμο, που θέλω να το πω μπροστά και σε όλους τους εργαζόμενους, ονομαστικά, έχει όλα τα ονόματα. Βεβαίως το έχω. Το καταθέσαμε στο δικαστήριο και δεν ελήφθη υπόψη από τον κύριο Πρόεδρο. Ο ίδιος ο κύριος Γεωργός είχε το πόρισμα προχθές που μου έδειξε ο Μητσοτάκης στη Βουλή για την Τραπετσόνα. Ο απελήθησαν προχθές, το ξέρετε. Για μας λοιπόν ο κύριος Λιμπερόπουλος αναφέρεται ξεχωριστά στα ονόματά μας, το καθένα ξεχωριστά και όχι συνολικά σαν μελάει, και λέει ότι μένουν δημοσιογράφοι δεν υπόκειται στο νόμο του ΑΣΕΚ, οπότε δεν μπορεί να έρθει σε βάθος γιατί είναι νόμιμοι, και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι στο Δήμο, επειδή είναι πριν το 2007, αν δεν κάνω λάθος, γράφει μέσα, ακόμα και αν υπάρχει μια παρατυπία στην προσλήψή τους, δεν μπορεί να ελεγχθεί λόγω της παρέλυσης του χρόνου. Ωραία. Πάντα ενδιαφέροντα αυτά και παρακαλώ πολύ να ενημερωθούμε. Επί του ξενίου θα πω στον κύριο Λουγιώτη και στον κύριο Νικολόπουλο, εδώ και σε όλους σας, αφού ενημερωθούμε επί όλων των εγγράφων και αφού κάνουμε μια συνάντηση και με τη Δημοτική Αρχή θα κάνουμε μια ειδική συνέλευση εδώ, θα έρθουν όλοι να πούν τις απόψεις τους για να δούμε τη στρατηγική, να είναι και ο νομικός σας παραστάτης. Ένα καλό φοιτητής μου από ό,τι άκουσα το όνομα τώρα από το Διονύση στο Δεπονέρα, να κουβεντιάσουμε επί της στρατηγικής, εμείς ως φίλοι σας κλπ. Μαζί με τους νομικούς σας παραστάτες. Άλλο παρακαλώ και ειδικά θέματα συνταξιωτικά, ρωτήστε να είμαστε και χρήσιμοι εδώ. Γενικότερα θέματα. Σας ακούμε. Καλημέρα σας, ονομάζομαι την Ευρωπαϊκή Είμαι ο εργαζόμενος του Ξένιου. Γράφω στο ΙΚΕΑ. Ήμουν και εγώ εργαζόμενος του Ξένιου. Και εργαζόμουν και ο σύζυγός μου. Και έχω χάσει το σύζυγό μου πριν από 4 χρόνια. Δεν μπόρεσα να πάρω τη σύνταξη γιατί ανήκαμε και δύο στον Απρίλιο δημόσιο τομέα που είχε βγάλει κάποιο νόμο ο κ. Μένης του Δόλιογα. Και αν έπαιρνα τη σύνταξη του τότε που συνεργαζόμουν εγώ, θα έκανα τη δική μου μελλοντικά. Τώρα λοιπόν είμαι και εγώ, όπως όλοι οι συνάδελφοι, στα πατώματα όλοι μας, όμοιροι, δεν μπορώ, είμαι καρκινοπαθής, δεν μπορώ ούτε ασφάλεια να έχω. Ο κύριος Μπάφος, ο Ικάνο Λισκόν Μαρκανά, μου έδωσε 6 μήνες λόγω νόσου παράταση στην ασθενειά μου. Δεν μπορώ να πάρω ούτε τη σύνταξη του συζύγου μου, γιατί δεν έχω ούτε απόλυση, αλλά ούτε μπορώ να πάρω και τη δική μου τη σύνταξη. Και δεν ξέρω τι να κάνω. Για απάντησε, τι μπορώ να κάνω. Ήμασταν μαζί και όταν συναντηθήκαμε, θυμάμαι το πρόβλημά σας, το είχα παραθέσει και είχε δείξει μάλιστα ένα ενδιαφέρον η νη Δημοτική Αρχή όσον αφορά το κομμάτι αυτό. Δυστυχώς, όπως ήμασταν αρκετά άτομα όταν συναντηθήκαμε στη συνάντηση αυτή, το ξέρετε πολύ καλά ότι η πρόταση που έγινε ήταν ή να δεχτείτε να πάρετε όλοι κάτι ή αλλιώς τίποτα. Είναι εκβιαστικό, είναι σε γνώση. Δεν μπορεί να λες και τον άλλο για απόλυτη ανάγκη.
και θέλει να κάνει αυτό και να πείτε όχι. Αν δεν δεχτούν όλοι, εσύ δεν θα πάρει. Κύριε το λέτε πολύ σωστά. Η χειριστική γραμμά που έχουμε ζήσει από μέσα είναι απαράδεκτο στο συγκεκριμένο θέμα. Έχουμε πραγματικά περιπτώσεις ανθρώπων εδώ οι οποίοι είναι σε άθλια κατάσταση και θεωρώ ότι η Δημοτική Αρχή θα έπρεπε καταρχήν να έχει συνομιλήσει με τον καθένα χωριστά και να έχει δει το θέμα για τον κάθε ένα. Δεν μπορούμε να τους βαριάζουμε καταστάσεις κλπ. Και να καταδικάζουμε ανθρώπους αλφα ηλικίας για μια κατάσταση που φαίνεται ότι μπορεί να χωρίσει. Είναι ξεκάθαρο. Δημήτρη, θα το μιλήσεις. Το μόνο που θέλω να πω εγώ που επικεντρωνόμαστε στην έφεση, η έφεση είναι 21 Απριλίου, αν πάρει ένα πολύ θα πάει Οκτώβριο και η απόφαση μπορεί να βγει σε ένα χρόνο. Δηλαδή έχουμε ακόμα 2 χρόνια να ξέρετε, επειδή λέτε για την έφεση ότι είναι αισθητική, σε άλλα 2 χρόνια πρέπει να αντέξουμε εμείς. Αυτό να ξέρετε, γιατί αν συναντηθείτε με το Δήμαρχο, με τη διοίκηση, ότι έχουμε το λιγότερο άλλα 2 χρόνια ταλαιπωρία. Η άποψή μου είναι ότι δεν πρέπει να φτάσουμε στα τέτοια. Και εμάς το ίδιο. Και εμείς αυτή τη στιγμή είχαμε, αλλά δυστυχώς, επειδή και σε επικεντρώσεις εκεί πέρα, να το ξέρετε, να το πείτε μας αν δείτε, ότι είναι αυτό το χρόνο πώς θα ζήσουμε. Είναι φοβερά. Η απόφαση αυτού των όρων που έχουμε, τα ασφαλιστικά μας αμφιτικά, η αγωνία και θα βγει εκτελεστή. Δηλαδή, αν θέλετε, μπορούσα να φαντάζομαι από το εξαιρετικό μας μαθητικό να το παρακάσουμε. Κοιτάξτε, υπάρχουν αποφάσεις και ασφαλιστικών μέτρων οι οποίες δεν εκτελούνται. Υπάρχει ένα ολόκληρο πλαίσιο. Ο Επίτροπος, από ό,τι ξέρω, ο Πάρεδρος έχει μπλοκάρει κάποια τάγματα διολογήσεις σε κάποια προσπάθεια που έγινε να καταβληθούν κάποια χρήματα. Έτσι όπως είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή, φαίνεται να χρειαζόμαστε τελεσίδικη απόφαση. Η δική μου άποψη είναι ότι θα πρέπει να γίνει προσπάθεια από τη Δημοτική Αρχή κατά βάση να μην φτάσουμε στο θετίο, διότι εκεί μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ κακά. Η ερώτηση σε σχέση με το ασφαλιστικό για να ακούσει ο συνάδελφος, να ακούσουμε να το απαντήσουμε ένα θέμα. Πριν αρχίσετε, θα πρέπει να γίνει νωρίτερα και πολιτικά αυτοδιοικητικά για 2 λόγους. Το αντιλαμβάνεστε. Πρώτον, διότι είναι αρνητική η πρωτοδική. Και δεύτερον, επειδή όπως είπε πολύ σωστά ο συνάδελφός σας εδώ, θα αργήσει η υπόθεση, ενδεχομένως να αναβληθεί άπαξ και να αργήσει και η απόφαση. Άρα λοιπόν για σχόλια ζητήματα και αυτά που έβαλε ο κ. Βασίλης, ο Τσίπρας και άλλα, πρέπει να δούμε νωρίτερα τι μπορεί να γίνει. Με συγχωρείτε, παρακαλώ. Λοιπόν, έχω μια ερώτηση για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ίσως συμπληρώσει 6.000 έσημα. Είναι και πριν το 1993, ίσως πολλά χρόνια πριν, αλλά τα τελευταία χρόνια, 5-10 ο καθένας δεν έχει άσημα για να πληρώνει. Μπορεί να τα έχει συμπληρώσει, μπορεί όμως να μην τα έχει συμπληρώσει τα έσημα τα 6.000 και να έχει 4,5 κτλ. Έχει πληρώσει κάποια ασφαλιστικά, τέλος πάντων κάποια εποχή που μπορούσε να έχει ασφαλίσει. Αυτός μπορεί να πάρει σύνταξη, τι σχέση έχει με την κατώτερη ηλικιωμένη και αν μπορεί να πάρει και την κατώτερη ηλικιωμένη ή αν δεν πάρει ποτέ τίποτα. Αυτό είναι η ερώτηση του ασφαλιστικού. Δεν πάλι μια ερώτηση. Λοιπόν, η άλλη ερώτηση είναι σε σχέση με το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ με τις αυτοδιαχειριζόμενες επιχειρήσεις. Όχι δεν το ξέρω. Απλά θέλω να πει μπροστά τι έχουμε μέσα στο πρόγραμμα, γιατί αυτό είναι πολύ μικρό που έχουμε. Και πρέπει να επεκταθεί. Θέλει μεγάλη συμπλήρωση. Γιατί το μόνο πράγμα το οποίο μπορεί να σώσει κατά την άποψή μου αυτή τη στιγμή την ελληνική οικονομία είναι αυτή η διαχείριση. Δηλαδή δεν μπορούμε να πάμε αλλιώς. Πρέπει οι επιχειρήσεις να περάσουν στους εργαζομένους και να παίρνουν αυτά. Γιατί αυτά που θα παίρνουν από εδώ και πέρα έτσι κι αλλιώς θα είναι πάρα πολύ λίγο. Λοιπόν, όσον αφορά το πρώτο ερώτημα, καταρχήν τα ελάχιστα ένσημα αυτή τη στιγμή για να μην έχουμε παρεμβολές εδώ είναι 4.500. Η Τρόικα πιέζει αυτή τη στιγμή να γίνουν 6.000, να γίνει από 15 ετία σε 20 ετία δηλαδή. Το παρόν εντός εισαγωγικών φαίνεται η κυβέρνηση να διαπραγματεύεται ουσιαστικά είναι ένα πάγιο αίτημα. Θεωρώ όμως ότι κατόπιν
μισών πιέσεων ενδέχεται και να τεθεί το θέμα μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Τώρα, υπάρχει μια σκληρή ρύθμιση όσον αφορά τις μειωμένες συντάξεις. Δηλαδή, τι λέει ο νόμος, λέει ότι αν είσαι είτε πριν είτε μετά το 1993 και έχεις απλά τις 4.500 ένσημα, για να μπορείς να πάρεις τη μειωμένη σύνταξη σε διαφορετικά ηλικίες, άλλα για τις γυναίκες, άλλα για τους άντρες, πρέπει να έχεις γίνει και 100 ένσημα να έρθει την τελευταία πενταετία από το έτος υποβολής. Δηλαδή, αν εγώ πήγε σε ηλικία 62 ετών και πάω να πάρω μειωμένη σύνταξη με 4.500 ένσημα, πρέπει τα 5 τελευταία χρόνια πριν υποβάλω τα χαρτιά μου να έχω 100 ένσημα μέρος. Κατόπιν δικών μας πιέσεων έγινε δεκτό πριν 2 χρόνια σε αυτά τα 100 αναέτος να μετράει το επίπεδο ανεργίας. Είχαμε συζητηθεί όμως και το έχουμε καταθέσει και υπάρχει το πρόγραμμα αυτό να καταργηθεί η ρύθμιση αυτή ή να αντικατασταθεί με το γεγονός ότι κάποιος είναι απλά εγγεγραμμένος στον ΟΑΕ, αποδεικνύει δηλαδή με χρόνια ανεργία του για το λεπτό χρονικό διάστημα. Αυτό είναι πρόταση την οποία την έχουμε συμπεριλάβει και την έχουμε επίσημα καταθέσει. Άρα λέμε δηλαδή όχι απλά επιδοτήσε, εκτός ξέρετε ελάχιστη παίρνουν επίδομα ανεργίας και από όσους είναι εγγεγραμμένοι στον ΟΑΕ. Εμείς λέμε αν αποδεικνύεις με χρόνια ανεργία, τότε να αντικαθίσετε αυτά τα 100 ένσημα έτος με πλασματικά ένσημα ουσιαστικά το τελευταίο χρονικό διάστημα, προκειμένου κάποιος να μπορεί να πάρει τη σύνταξη. Γιατί καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι έχουν καταστραφεί αυτή τη στιγμή, έχουν απολυθεί, έχουν ανάγκη σαν πύλο ανέργους κλπ. Οι οποίοι πολλοί από αυτούς ήταν 5, 6, 7 χρόνια πριν στη σύνταξη. Αν π.χ. κάποιος πήγαινε σε ηλικία 62 χρόνια μειωμένη και δεν έχει τα 100 έτος, φορτώνεται ακόμα 5 χρόνια. Πάει δηλαδή στα 67 αυτή τη στιγμή. Πράγμα το οποίο για έναν άνθρωπο που δεν έχει βιοπορισμό από πουθενά είναι καταστροφικό. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο ερώτημα, βεβαίως υπάρχει μια σχετική μικρή διαγραφή μέχρι δίκαιο όσον αφορά το θέμα των επιχειρήσεων. Αυτές τις μέρες επανακαταθέτουμε μια τροπολογία σε σχέση με τις επιχειρήσεις που έχουν εγκαταλειφθεί από ιδιώτες και υπάρχει το εγχείρημα να τις αναλάβουν οι εργαζόμενοι. Θα κατατεθεί αμέσως στις προηγούμενες μέρες, έχουν την idea για την χρόνο εγώ κιόλας όσον αφορά την τεχνολογία αυτή. Οπότε είναι στα σκαριά να την καταθέσουν. Ήδη την είχαμε καταθέσει, βεβαίως όντως πρέπει να εξυγχρονιστεί κάτι και έχει αλλάξει το χρονικό πλαίσιο, αλλά τις επόμενες μέρες θα το δείτε, θα υπάρξει σχετική δημοσιότητα για να το καταθέσουμε στη Βουλή. Ο κύριος Ρόφος. Ορίστε κύριε Βόφη, καταρχάς, είπατε από την αρχή ότι το πρόβλημα εδώ του σταθμού είναι πολιτικό. Άρα η λύση πρέπει να είναι πολιτική. Ο σταθμός αυτός, έτσι όπως λειτουργούσε τόσα χρόνια, είναι ένα πλυντήριο. Χρησιμοποιείται, ενώ είχε ένα κόστος 2 εκατομμυρίων ευρώ λειτουργικό, έφτανε τα 10 εκατομμύρια και τα 8 εκατομμύρια γιατί χρησιμοποιείται για να γίνονται υποτίθεται κάποια πράγματα ανάγκης από το ξένιο, ενώ δεν παράνομα, ενώ δεν μπορούσαν να τα περάσουν από όλες τις άλλες διαδικασίες. Αυτό κατέστρεψε ουσιαστικά την ύπαρξη του ξένου και στη συνείδηση του κόσμου σαν γλώσσα. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Ότι ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται πια εάν λειτουργεί ή δεν λειτουργεί ο ξένος. Ενώ ήταν ένα εργαλείο το οποίο αν χρησιμοποιόταν σωστά σαν μέσο μαζικής ενημέρωσης θα μπορούσε να έχει βοηθήσει και την τοπική αυτοδιοίκηση εδώ, αλλά και συνολικά αν θέλαμε και την τοπική αυτοδιοίκηση όλης της Αττικής. Το θέμα θα πρέπει να λυθεί και θα πρέπει να λυθεί και πολιτικά. Θα πρέπει και εσείς σαν βουλευτής να δείτε τις δυνατότητες τροπολογιών κάποιων καταστάσεων τα οποία θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Ταυτόχρονα θα πρέπει να έχει και μια προοπτική. Επειδή και λόγω μνημονίου που έχει περιορίσει τα έσοδα στην τοπική αυτοδιοίκηση κατά 60% και ταυτόχρονα λόγω των μη δυνατοτήτων να εισπράττονται χρήματα από προγράμματα κτλ. Πρέπει να δώσουμε μια προοπτική. Η πρόταση λοιπόν της παράταξής μας είναι να υπάρξει προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια. Ο Δήμος βεβαίως θα έχει το σταθμό, αλλά να έχει μια προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια και όποιον άλλο Δήμο θέλει. Να συμμετέχει σε μια τέτοια κατάσταση, όχι με ιδιώτες, να μείνει δημόσιος αν υπάρξει και λειτουργεί ο σταθμός. Το να πάει σε ιδιώτες δεν μας αφορά, είναι θέμα άλλο. Για να μπορεί πραγματικά να μην ξαναγίνει πλυντήριο και να μπορεί να κάνει, μάλλον να εκπληρώνει το σκοπό για τον οποίο ιδρύεται. Κύριε Παύλα, προέχει η προστασία των εργαζομένων, η αποπληρωμή τους, το ξεκαθάρισμα του εργασιακού καθεστώτος, η απόδοση των enzήμων τους και από εκεί και πέρα αφού λυθεί τα θέματα των εργαζομένων κατά τον τρόπο που
πούμε τι μπορεί να γίνει στα πλαίσια που είπατε των αρχών. Και πιστεύω και οι προηγούμενοι δημοτικοί άρχοντες αμφωθήκανε, προσπαθήσανε, αν ειδικούς, αλλά εδώ έχουμε ένα κραπκαλαίο, μια κραπκαλαία αδικία σε βάρος ανθρώπων, εργαζομένων, οικογενειαρχών. Αυτό πρέπει να λυθεί. Αυτή είναι η προτεραιότητα, όπως μιλήσατε όλοι εδώ και όσοι μας θυμίσατε και παλιότερες καταστάσεις. Ορίστε. Άλλο ερώτημα. Η φίλη είπε κάτι σωστό. Να μην εμπλακούμε σε αυτό το εργαζομένο. Ένας εργαζόμενος δεν τον ενδιαφέρει αν είναι στοιχειομοιώτης, αν είναι στοιχειομάρτης, ποιος έρχεται. Τον ενδιαφέρει ακριβώς αυτό το πράγμα. Τον ενδιαφέρουν συγκεκριμένα πράγματα. Επάνω σε αυτά τα συγκεκριμένα πράγματα καλούμαστε να έχουμε ερωτήματα για 1/4 ή τοποθέτηση, αλλά σύντομα 1/4 έχει φιλορροήσει, έχουν φύγει κάποιοι φίλοι και θα πρέπει να το κλείσουμε. Βεβαίως, όταν λέμε να το κλείσουμε, όχι να το κλείσουμε με την έννοια ότι τέλος, αλλά θα το συνεχίσουμε να δούμε ξανά πώς μπορούμε να οργανώσουμε κάτι, όπως είπε και ο φίλος εδώ Αλέξης, μία διαδημοτική, ένα κάτι τέλος πάντων, για να μπορέσουμε πραγματικά να κάνουμε και ένα επόμενο βήμα με νομικούς, με εργαζόμενους, με δημοτικές παρατάξεις κτλ. Ναι, πες το. Αυτό θα το μελετήσουμε, αλλά προχτές με μια αντιδικία που είχαμε με τον κύριο Μητσοτάκη, πέρασε μια ρύθμιση και ποια είναι νόμος που στην περίπτωση μεταφοράς και μετατάξεων κρίνεται εξ υπαρχής η τυπικότητα των προσλήψεων. Μα η τυπικότητα των προσλήψεων, τουλάχιστον για εμάς τους Έλληνες, έχει κρυφθεί από τον ΑΣΕ, φαντάζομαι, ότι δεν υπάρχει πιο αρμόδιο όργανο. Εσάς δεν σας αφορά δηλαδή η απόφαση που βγήκε, είσαστε εκτός. Άρα λοιπόν, ό,τι είπα ισχύει και δεν συνεχίζω. Άρα αναμένουμε την Αιγύπτιο, διότι είναι μια πολύ σκληρή ρύθμιση, ότι δεν θα υπάρχει μεταφορά υπαλλήλου και μετάταξη εφ' εξής. Είναι ο τελευταίος νόμος που δημοσιεύτηκε, εάν δεν υπάρχει βεβαίωση για την τυπικότητα των προσλήψεων και των συμβάσεων και των αυτών. Αν τα δούμε εκεί, γιατί έχουν σκληρύνει το θεσμικό πλαίσιο. Όσο υπάρχει πρωτόδικη απόφαση αυτή τη στιγμή και δεν έχει εξαφανιστεί αυτή η διαδικασία για την οποία με άλλο τρόπο, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Σας τα λέω λίγο, είπε ο Διονύσης, σας τα λέει λίγο πιο μεναξίπαρα, σας τα λέω λίγο να το μελετήσουμε το ζήτημα και κυρίως να μην δεσμευτούμε εμείς ανοιχτά σε ό,τι οφείλουμε για το συμφέρον σας, να το κάνουμε σε συνεννόηση και με πίεση. Γι' αυτό είμαι λίγο ήπιος στις απαντήσεις σας και φιδωλός σε ό,τι λέω, γιατί στο πίσω όχρο του μυαλού μου έχω ως υπεύθυνος του τομέα των σκληρών αυτών ρυθμίσεων, έχω άλλα υπόψη μου, τα οποία έχουν ψηφιστεί σε συνεννόηση πρώην από την κυβέρνηση. Άλλο ερώτημα. Μια τελευταία ερώτηση θα θέλω. Ορίστε κύριε Λακό. Καθώς τα έσυμβάλλουν πέρυσι κατά τον λόγο και μου είπε ότι κατοχυρώνω, έχω κατοχυρώσει. Πείτε την περίπτωση κύριε Νίκο, πείτε τι έχετε τις προϋποθέσεις, πείτε μας. Έχω την προϋποθέση. Συντάξει στα 59 μου με βασικά χρόνια. Με 11% στο σύνολο. 11%, ναι. Αυτό υπάρχει περίπτωση να αναιρεθεί. Έχετε κλείσει τα 59. Όχι, τα 59 και το 3 χρόνια. Αυτή τη στιγμή είστε ακριβώς σε μια περίπτωση του Εμίλιο Κοντόμου που ρώτησε πριν. Έχετε κατοχυρώσει δικαίωμα αυτή τη στιγμή, δεν έχετε όμως θεμελιωμένο δικαίωμα κατά βάση. Για τις περιπτώσεις έχει πει προφορικά στο ΜΕΓΑ 2 στον κύριο Δρούτσης, έχει μιλήσει, είπε ότι για αυτούς που έχουν θεμελιώσει, είπε προφορικά και για αυτούς που έχουν κατοχυρώσει δικαίωμα,
ότι δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Τώρα, δυστυχώς, εδώ δεν κυβερνάει ο Κούτσης, κυβερνούν κάποιοι άλλοι πάνω από αυτό. Θεωρώ και πιστεύω, θέλω να πιστεύω μάλλον, ότι δεν πρόκειται να έχουμε καμιά αλλαγή. Αυτή τη στιγμή η νομοσχέδιο ασφαλιστικό φαίνεται να μην έχουμε σε άμεσο μέλλον, μάλλον μετατίθεται μετά τις ενδεχόμενες εκλογές, δηλαδή τον Απρίλιο, Μάρτιο κλπ. Οπότε εκεί θα έχουμε περισσότερο να μας πούμε. Εξυπακούεται ότι θα είμαστε σε συνεχή επαφή και να μας θεωρείτε καλούς σας φίλους προεπόντους, ούτε πολιτικούς ούτε νομικούς, ό,τι είναι θα μας το λέτε και μέσα στις μέρες πάλι θα κάνουμε μια ειδική σύσκεψη για να πλώσουμε τα χαρτιά μας, παρακαλώ με τους νομικούς σας παραστάτες, να δούμε πώς θα λυθεί το ζήτημα, διότι σας είπα τι είναι αρνητικό και επί της ανταγωγής και η πρωτότυπη προϊόντινήσης, που ενδεχομένως κάποιοι που δεν θέλουν την επίλυση του ζητήματος να οχυρωθούν πίσω από αυτά τα δεδομένα. Δηλαδή, αυτό θέλω, γι' αυτό πρέπει να πιέσουμε για πολιτικότερη λύση. Πολιτικότερη λύση. Σας τα λέω έτσι για να μας θεωρείτε προεπόντως φίλος σας. Άλλος έχει ειδικό λόγο, ο φίλος εδώ, το όνομά σας, Γιώργος. Καλημέρα σας. Ορίστε. Είμαι ο Γιώργος, που είμαι επικεφαλής παράταξης Εύκολης και είμαι δημοτικός σύμβουλος. Σας καλωσορίζω εγώ κύριε Βουλευτά και όλη την κοινωνία στην αυτή τη συζήτησή μας και έχουμε αυτές τις συζητήσεις να επαναλαμβάνουμε τα χρονικά διαστήματα. Άκουσα πολύ με προσοχή όλες τις απαντήσεις που δώσατε και εσείς και ο κ. Στεμπονέλας. Έχω πραγματικά και εγώ από τη μεριά μου το θέμα του ξέρετε αν μπορούσε να ανοιχτεί αύριο το πρωί και άνθρωποι που έχουν εργαστεί και πρέπει να αμοιφθούν όπως οτιδήποτε και θα είμαστε κι εμείς συμπαραστάτες τους όπως έχουμε αναφέρει και πολλές φορές καλυμμένες συζητήσεις. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση και θα ευχαριστώ την βουλευτική σας πλέον ιδιότητα, κύριε Βουλευτά. Άκουσα τις απαντήσεις που έδωσε ο κ. Στεμπονέλας. Δυστυχώς, οι απαντήσεις ήταν συνέχεια με ένα δυστυχώς. Πού θέλω να καταλήξω, ότι δυστυχώς η δικαστική αρχή του τόπου μας όλα αυτά τα χρόνια, οι περισσότερες αποφάσεις που έπαιρνε είχαν να κάνουν με το καλό της κυβέρνησης και το κακό των εργαζομένων. Ερώτησε εγώ στο ΣΥΡΙΖΑ την αυριανή υποτίθεται δυνάμει κυβέρνηση του κράτους μας. Είστε δεδομένοι, κύριε Βουλευτά, να βάλετε το μαχαίρι στο κόκαλο και πλέον οι δικαστικές αποφάσεις να μην έχουν να κάνουν με το καλό της κυβέρνησης, αλλά με το κοινό καλό του τόπου. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι ενδιαφέρον ερώτημα. Αλλά η απάντηση έχει με αυτό που δήλωσα προχτές και είδα το όνομά μου και το πρόσωπό μου πρώτο στις τηλεοράσεις που είπα ένα το οποίο πιστεύω και λέω αν δεν υπάρξει ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία αντιμνημονιακών δυνάμεων δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι και εμείς θα αποφύγουμε την εφαρμογή κοινών ρυθμίσεων. Και αυτό παρεξηγήθηκε. Λέει μήπως ο καθηγητής ενός συνεργάτης του Τσίπρα προειδεάζει τον κόσμο γι' αυτό. Αλλά το είπαμε ένα παράδειγμα. Αν επαναφέρουμε τον κατώτατο μισθό, υποτίθεται εδώ γιατί έχουμε ετοιμάσει νόμο αυτό που σας το λέω, δεν απαντάω πολιτικά γιατί είδαμε τι αγωνία το είπε και με τι ωριμότητα ο Γιώργος το ερώτημα. Απήντησα σε ένα κανάλι με το εξής. Λέω, αν δεν υπάρχει ισχυρή πλειοψηφία για να καταργήσει το μνημόνιο, υποτίθεται ότι εγώ το Μεάρχης θα φέρω τον πρώτο νόμο που θα λέει παραφέρω τον κατώτατο μισθό στα 7,51, αυτομάτως επαναφέρεται και το επίδομα αναργίας στο 4,61, αυτομάτως γιατί παρακολουθεί τον κατώτατο μισθό, και αυτομάτως θα αποκαταστήσουμε όπως έχει δηλώσει ο πρόεδρος Κώστα, όσους έχουν απολυθεί και όσοι είναι σε ομιλία. Αυτή είναι δήλωση του πρόεδρου. Αυτό. Να λέω, αν δεν έχω ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία, αν κοιτάξω από τα δεξιά μου, έχω δύο κόμματα που ψηφίσανε αυτό που θέλω να καταργήσω, που ψηφίσανε, και έχω ένα άλλο που πιθανόν θα βγει, που δήλωσε προχτές ότι αν ο Τσίπρας φέρει τα 7,51, τότε θα εισαγάγουμε, λέει, προϊόντα από την Ευρώπη και θα συνεχίσουμε στον καταναλωτισμό τους Έλληνες. Έτσι δήλωσε ο κ. Θοδωράκης στην τηλεόραση. Άρα, η διάταξη που θέλω να περάσω δεν θα περάσει. Θέλω να σας πω ότι τα πάντα εξαρτώνται από το αν θα υπάρξει, δεν λέω στην πλειοψηφία ούτε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, προσέχετε πώς το λέω, να υπάρξει ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία δυνάμεων που θέλουν να καταργήσουν αυτά που εγκαλούμε τώρα. Αν δεν υπάρξει τέτοιο πράγμα, τότε και εμείς θα είμαστε αρακόλουτοι και θα έχουμε ψευστεί στον κόσμο. Εδώ
Γι' αυτό λέω είμαι μετρημένος και φιδωρός, διότι ο κόσμος έχει τις δικές του παραστάσεις, τις πιέσεις, τρομοκρατείται, φοβάται κλπ. Άρα, αν δεν υπάρξει σαφής βούληση με πλειοψηφία να ανατραπούν αυτά που σας λέμε τώρα, τι σημαίνει η γυναίκα να πηγαίνει στα 67, τι σημαίνει μετά από 1η του 21 να πηγαίνει στα 69, όχι άλλες γυναίκες, στα 69. Θα τον κρατάς 40 χρόνια έως 45 με 400-500, γιατί ο μισθός πρέπει να γίνει βουλγαρικός σας, λέει ο νόμος του μνημονίου, και θα δουλεύει στα 40 χρόνια και στο τέλος θα προσδοκά σύνταξη 400 πάλι. Δηλαδή αυτό δεν βγαίνει, δεν είναι για αξιοπρεπείς ανθρώπους και για πίσω. Πρέπει να σταματήσει και ο λαός πρέπει να το καταλάβει. Η δικαιοσύνη, για να πω και επί του ερωτήματος σας μια σκέψη, η δικαιοσύνη εδώ μας έχει στεναχωρήσει, διότι ενώ τα δικά τους αναδρομικά με τα μισθοδικεία τα καθάρισαν, έστω κι αν προχτές τα πήρανε μισά στα δικαστήριά τους για τα αναδρομικά των απλών συνταξίδων, των απλών εργαζομένων, μας στεναχώρησαν πολύ. Υπ' αυτή την έννοια δεν θέλω να είμαι σημειότερος. Άλλο ερώτημα υπάρχει. Θα ξαναρθούμε. Ο Κώστας με πίεζε, φταίω εγώ διότι με τις δουλειές ο Κώστας και ο Όλη και ο Κώστας και με όλα τα παιδιά εδώ που είπαν τα παιδιά του ξενίου των εργαζομένων του Δήμου. Προσέξτε. Μπορούμε σε 2 εβδομάδες, και Νίκο, σε 2 εβδομάδες, αφού ενημερωθούμε επί του φακέλου, επί του ξενίου ειδικότερα, να κάνουμε μια σύσκεψη με τους παραστάτες για τη στρατηγική και για τα εργασιακά σας κλπ. Να φέρουμε ερωτήσεις τουλάχιστον 2 στη Βουλή για το νομικό σας και τις πληρωμές σας με ερωτήσεις, αφού μας διευκολύνετε και μας κάνετε τα σκεπτικά. Να μην το αφήσουμε έτσι, κύριε Λουμιώτη, κύριε Νικολόπουλε, αγαπητοί φίλοι, πολύ σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε για να τα πούμε.